Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω την νεολαία που γιορτάζεται σήμερα. Είναι σημαντικό, άρα τελικά κατάλαβα γιατί επέλεξε αυτή τη μέρα που η Δευτέρα να είχαμε θέμα. Έχεις δίκιο σε πολλά σημεία από αυτά που είπες και αν επιλέξαμε το θέμα της γεωστρατηγικής του Αρσάχ, είναι πρώτον γιατί είναι σχεδόν άγνωστο στους Έλληνες και σπάνια γνωστό στους Αρμένιους. Θα μου πείτε πώς είναι δυνατόν να το λέω έτσι. Θα σας το δείξω, όλα αυτά που θα δείξουμε, και μετά στο τέλος αν θέλετε θα κάνουμε πηγαδάκια και θα μου πείτε αν ξέρετε όλους αυτούς τους χάρτες. Το κάνουμε έτσι. Βλέπω μια κυρία τα ξέρει και σου λέει. Λοιπόν, δεν άρχισα με μια έκκληση, αλλά επειδή είχαμε βάλει κάσους μπέλη, να, είναι και ο υπεύθυνος εδώ, είχαμε πει ότι άμα κάνουμε κάτι για το Αρσάχ και δεν υπάρχει σημαία του Αρσάχ, φεύγουμε. Εντάξει, γιατί είπαμε, είμαστε φίλοι, δηλαδή το παρακάνουμε, υπάρχουν και αξίες. Άρα το χάρηκα αμέσως όταν ήρθε και θα το δεις μάλιστα και στην εκπληξούλα μου, ότι ο χάρτης του Αρσάχ, δηλαδή, άμα σας έβαζα να ζωγραφίζετε, τώρα να ζωγραφίζετε τα όρια του Αρσάχ, σίγουρα θα ζωγραφίζετε αυτά, έτσι δεν είναι? Όλοι όχι. Το παιδινό Γαραπάχ δεν υπάρχει. Το παιδινό Γαραπάχ, το όχι, αλλά προσέξεις, αυτό είναι με διακεκομένη. Άρα έχουμε μία άλλη διακεκομένη, ακριβώς για όσους αναρωτιούνται, αυτός είναι ο επίσημος χάρτης του Αρσάχ. Όπως το εκδίδει το Υπουργείο Εξωτερικών. Άρα εμείς, χρησιμοποιώντας τον επίσημο χάρτη του Αρσάχ, το είχαμε δει και σε άλλες χώρες, όχι μόνο στην Ελλάδα, παραμένουν συχνά με τον παλιό χάρτη, με την ένωση με τον αυτοκινητόδρομο και λες, παιδιά, αφού εγώ ήμουν ήδη το 7 στις εκλογές ως παρατηρητής και ήμουν στην περιοχή που δεν ζωγραφίζεται καν στο παλιό χάρτη. Ήμουν κάτω από Μπερτζό. Άρα γι' αυτό είχα ζητήσει αυτό. Τα ρετικά λοιπόν τι κάναμε, ελπίζω να το βλέπετε εδώ. Άρα είναι και ο Σάρκος στην Αθήνα που βοήθησε. Αυτός ο χάρτης, γιατί είχα παρατηρήσει, μου είπαν γιατί δεν μας τον έστειλες εδώ. Άρα υπάρχει, μπορεί να το κλέψετε από το διαδίκτυο και είναι σε δύο γλώσσες, είναι στα ελληνικά και στα αρμενικά, γιατί πολλοί δεν το έχουν ή έχουν χάρτη στα αρμενικά και στα αγγλικά. Νομίζω ότι είναι καλό και για την διάδοση του θέματος, γιατί ξέρετε η μεγάλη δυσκολία που έρχεται από το εξής γεγονός. Είναι πολύ συχνά στους Αρμένιους, τους λένε σε παγκόσμιο επίπεδο, ή θα είστε με την γενοκτονία και την αναγνώριση και όλα αυτά, ή με το Αρσάχ. Μην μας ζητάτε και τα δύο. Και αυτό είναι βέβαια άκρως απαράδεκτο, γιατί βέβαια δικαιούμαστε και τα δύο. Απλώς, επειδή είναι πιο γνωστό το θέμα της γενοκτονίας σε παγκόσμιο επίπεδο, πολύ πιο συχνά θα έχουμε ανθρώπους που θα είναι μαζί μας να παλεύουν για την αναγνώριση της γενοκτονίας, παρά για το Αρσάχ. Και ξαφνικά μπορούμε να πούμε ότι και με τα γεγονότα που ζήσαμε τώρα πρόσφατα, είναι μερικοί στην Ελλάδα που είναι η πρώτη φορά που άκουσαν ότι υπήρχε ένα θέμα εκεί πέρα. Άρα, εδώ λοιπόν το θέμα μας είναι πώς θα το κοιτάξουμε γεωστρατηγικά. Το είπες πολύ σωστά, η γεωστρατηγική είναι διαχρονική και το πρόβλημα είναι ότι η Αρμενία δεν είναι διαχρονική ως τα σύνορά της. Δηλαδή, ως προς τα σύνορά της, επειδή έχει αλλάξει πολύ, δεν έχουμε αυτή τη συνήθεια με τις συζητήσεις σε παγκόσμιο επίπεδο, το είδα και στις Βρυξέλλες, δεν είναι στη Γενέβη. Αυτό που ο Αρμένης λέει, αυτό είναι ξεκάθαρα δικό μας, θα δείτε ότι σε μερικές περιοχές έχει λίγο ένα κομφούζιο, ας πούμε όταν είναι η περιοχή που αγγίζει πολύ Κούρδους, στους Αζέρους, μετά με τη Γεωργία έχουμε ένα θέμα σε μερικά σημεία και έχουμε νέους που λένε «Μα είμαστε αρχικοί». Αυτοί το βλέπουν συγχρονικά γιατί βλέπουν μια πολύ μικρή Αρμενία. Άρα, το πρώτο πράγμα που κάνουμε όταν κοιτάζουμε γεωστρατηγικά είναι ένα zoom out με τα δεδομένα που υπάρχουν, αλλά εδώ θέλω να σας δείξω πρώτα
επειδή για όσους δεν το ξέρουν, σήμερα τέλειωσε και ο τρίτος γύρος αδειοδότησης για την Κύπρο, για τα θαλάσσια οικόπεδα 6, 8 και 10, αυτό είναι τώρα σήμερα, δηλαδή ώρα μία τέλειωσε. Και ξέρετε, επειδή έχουμε συζητήσει μαζί και το παρέχουμε και για τα θέματα της ΑΟΣ, σιγά σιγά θα μιλήσουμε και για την ΑΟΣ της Αρμενίας. Ενώ μερικοί βέβαια θα πούνε ποια ΑΟΣ της Αρμενίας, εφόσον δεν έχουμε καν αγγίξει τη θάλασσα. Αλλά σας δείχνω τα δεδομένα τώρα τα τωρινά, που υπάρχουν όπως είναι κανονικά, υποτίθεται, αλλά να ξέρετε μερικές φορές τα δεδομένα που είναι τα κανονικά, είναι απαρχαιωμένα και σιγά σιγά θα στηρίξουν τα προηγούμενα που επανέρχονται ως επόμενα. Εδώ στον χάρτη βλέπετε την οριοθέτηση ΑΟΣ της Τουρκίας με την πρώην Σοβιετική Ένωση, είναι η μεγάλη γραμμή, αλλά τώρα έχει διασπαθεί σε 3 κομμάτια που αφορούν την Ρωσία, την Ουκρανία και τη Γεωργία, και η δεύτερη πιο μικρή είναι η οριοθέτηση με την Βουλγαρία. Αυτό που δείχναμε πριν να ασχοληθούμε για να είναι κατανοητό π.χ. και στη Χριστίνα, δείχναμε και τον εξής χάρτη, εξηγώντας μερικές φορές, εδώ θα κοιτάς αυτό είναι ο επόμενος. Ξέρετε, ακούμε και στην Ελλάδα, είναι πολύ στριμωγμένη λόγω της ΑΟΣ μας η Τουρκία, είμαστε πολύ κοντά. Λες και φτάνει οι Έλληνες, που τα νησιά είναι πολύ κοντά στις ακτές. Εγώ απαντάω συχνά, επειδή δεν έκαναν την γενοτονία και στα νησιά, έφτασαν μέχρι τις ακτές. Αν είχαν σταματήσει πριν, θα ήταν πιο άνοιξοι και δεν θα είχαν πρόσβαση καν στη θάλασσα. Και λέω λοιπόν ότι ξεχνάμε πολύ συχνά ότι το κομμάτι που βρίσκεται εκεί που ήταν ο Πόντος και θα αφορά και την Αρμενία, ξεχνάμε ότι ο ελληνισμός, θα το δείτε μετά και με τον αρμενισμό, θα βάλω τα δύο χρώματα, έχει χάσει 93.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, όταν ξέρετε ότι η Ελλάδα είναι 131. Άρα, αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, γιατί στην περιοχή αυτή έχουμε την Τουρκία που κάνει οριοθέτηση ΑΟΣ στη μέση γραμμή, χωρίς κανένα πρόβλημα. Θεωρεί ότι η Μαύρη Θάλασσα είναι κλειστή. Για μας είναι κλειστή, για αυτούς που θεωρούν ότι είναι σχεδόν ανοιχτή. Και θεωρούν ότι είναι κλειστή η Μεσόγειος. Τώρα σας δείχνω ένα χάρτη λίγο πιο έντεχνος, που πάλι αυτό θα είναι το κομμάτι, θυμάστε ότι είχαμε κάνει μια αναφορά για την Δυτική Αρμενία, που είναι αυτή που θα δίνει πρόσβαση στην Αρμενία, στην θάλασσα, και είναι το κομμάτι, αν θέλετε, το πορτοκαλί, το κάναμε εντελώς στοιχεία πορτοκαλί, ξέρετε τα πορτοκαλί, για ποιο λόγο. Άρα, σε αυτό το κομμάτι τώρα επανέρχομαι σε συνθήκες που ξέρετε καλά, άρα ειδικά τη συνθήκη Σευρών, που είναι η μόνη που έχει πραγματικά αξία για την Αρμενία, και είναι η μόνη βέβαια που έχει υπογράψει. Δεν έχει υπογράψει τη συνθήκη της Λοζάνης. Είναι διαφορετική η κατάσταση με την Ελλάδα. Είναι πολύ καλό να το έχουμε στο μυαλό μας. Και όπως βλέπετε, επειδή μιλούσαμε για το θέμα της διαχρονικότητας, μερικές φορές όταν εξετάζουμε παλιά δεδομένα του 1920-23, πολλοί μας λένε τι μας ενδιαφέρει, αφού είμαστε τώρα. Έχει ενδιαφέρον γιατί τι μας ενδιαφέρει, άμα κοιτάξετε την περιοχή που βλέπετε πάνω από το κόκκινο και κάτω από το μπλε, είναι του Κουρδιστάν. Αλλά αν κάποιος σας πει γιατί ασχολείστε με αυτά τα δεδομένα, θα του πείτε ακόμα και η επικαιρότητα ασχολείται με αυτά τα δεδομένα, απλώς εσείς δεν ξέρετε ότι είναι δεδομένα που έχουν 100 χρόνια. Δηλαδή, αυτά που διεκδικούν τώρα οι Κούρδοι και οι Αρμένοι πιο πάνω θα το εξηγήσουμε, μα είναι αυτά που βλέπαμε ήδη στις συνθήκες Σευρών. Οι συνθήκες Σευρών σε σχέση με τη συνθήκη της Λοζάνης, να θυμάστε ότι έχουν πολλά κοινά άρθρα, διότι η συνθήκη Λοζάνης έχει κλέψει εντελώς αυτούσια άρθρα από τις συνθήκες Σευρών, και στις συνθήκες Σευρών έχουμε μια σειρά από άρθρα που αφορούν αποκλειστικά την Αρμενία, κανονικά με τους πιο έμπειρους εδώ. Σας έχω βάλει σχεδόν μια άσκηση. Θα ήταν καλό να διαβάσετε αυτό το κομμάτι της συνθήκης Σευρών, γιατί πολύ συχνά δεν το ξέρουμε, δεν ξέρουμε για ποια οριοθέτηση μιλάμε. Και σας υπενθυμίζω ότι η συνθήκη Σευρών δεν έχει από μόνη της οριοθέτηση, άρα υπάρχουν οι συμβάσεις που έγιναν εκ των υστέρων και υπάρχει βέβαια αυτό που σας δείχνω τώρα, το σχέδιο του Wilson, του πρόεδρου της Αμερικής, ο οποίος είναι αυτός που έκανε τη χάραξη της οριοθέτησης όσο αφορά την Αρμενία, και έχουμε αυτά τα δεδομένα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, το λέω τώρα για τους Αρμένιους,
δεν είναι ένας χάρτης που έχει κάνει ένας Αρμένης μόνος του επειδή ήταν, ας πούμε, ξέρω εγώ, εθνικιστής και έκανε ένα τεράστιο χάρτη, λέει αυτό θα είναι η Αρμενία. Καμία σχέση. Είναι ένας άνθρωπος που είναι ειδικός σε θέματα νομικά και αυτό που με αγγίζει όταν εξετάζω το έργο του Βίλσον είναι ότι έβαλε έναν χάρτη για να δείξει πώς ήταν τα πράγματα και πριν τη γενοκτονία και δεν κοίταξε απλώς εκεί υπάρχει πληθυσμός, βάζω, εκεί δεν έχει πληθυσμό, δεν βάζω. Γιατί τότε αυτός θεώρησε ότι αν το κάνει έτσι, είναι σαν να ενισχύει την γενοκτονία. Λέγοντας ότι εκεί που δεν υπάρχουν πια Αρμένοι λόγω γενοκτονίας, δεν μπορούμε να τους δώσουμε αυτά τα εδάφη. Ενώ αυτός αντιθέτως δίνει τα εδάφη, υπάρχουν αυτά τα στοιχεία και μπορούμε να το δούμε. Σε αυτόν εδώ το χάρτη, έχει ενδιαφέρον ότι μπορούμε να δούμε τα στοιχεία μαζί, μπορούμε να δούμε ένα κομμάτι, θα το πούμε τώρα, η τωρινή Αρμενία, το βλέπετε τώρα και με το Αρτσάκ και με ένα κομμάτι με τη Δυτική Αρμενία και μπορείτε να δείτε ότι μπαίνουμε σε μια άλλη διαδικασία όσον αφορά την γεωστρατηγική, η οποία είναι ότι είναι απαράδεκτο γεωστρατηγικά να είναι τόσο περιορισμένη η Αρμενία. Όχι επειδή εμείς είμαστε απλώς φανατικοί της Αρμενίας, επειδή θεωρούμε ότι το δίκαιο είναι να έχεις μια περιοχή που πραγματικά ιστορικά, θα σας έλεγα ακόμα και εκκλησιαστικά, ταφικά κτλ. Υπάρχει μια παράδοση τοπική που δεν έχει καμία σχέση με τους ανθρώπους που υπάρχουν στην περιοχή. Σας δείχνω αυτά τα στοιχεία για να καταλάβετε από αυτούς τους χάρτες ότι στην πραγματικότητα, εδώ βλέπετε τις συνθήκες ευρώ του 20, βλέπετε το κομμάτι, αυτό που βλέπετε διακεκομένα με τα κόκκινα είναι αυτό που λέμε η ολόκληρη Αρμενία, που είναι πολύ μεγαλύτερα από τα τωρινά δεδομένα και βέβαια είναι αυτή που θα επιτρέψει να έχετε ένα άγγιγμα και στη Μεσόγειο, με την Κιλικία και στη Μαύρη Θάλασσα. Εδώ είναι το θέμα μας για την νεολαία. Δεν εξετάζουμε αρκετά αυτούς τους χάρτες. Για να δούμε λίγο πώς πάει το μέλλον. Άρα, σε αυτό το χάρτη που βλέπετε, υπάρχει οριοθέτηση του 1878-1918 σε σχέση με την Ρωσία και το Οθωμανικό κράτος. Στη συνέχεια έχουμε τη Δημοκρατία της Αρμενίας μέχρι το 1920 και μετά βλέπουμε ποιο είναι το κομμάτι της Κιλικίας που είναι η υπερροή της Γαλλίας εκείνης της εποχής μέχρι το 1921 και στην πραγματικότητα η κόκκινη γραμμή που βλέπετε είναι η αρμενοτουρκική γραμμή. Αυτή είναι εδώ η χάραξη, είναι από τον πρόεδρο Βίλσον. Στη συνέχεια αυτό είναι το μεγάλο που σας έλεγα προηγουμένως και αυτά είναι τα δεδομένα που ξέρετε και εδώ έχει ενδιαφέρον. Θυμάστε ότι είναι, αν θέλετε, ο παλιός χάρτης που δείχναμε συχνά για τον Ναγκόρνο Καραμπάχ και εγώ θεωρώ ότι πρέπει να δείχνουμε αυτό που είναι η πραγματικότητα και να το λέμε Αρτσάχ και όχι μόνο Ναγκόρνο Καραμπάχ, γιατί στο τέλος δεν καταλαβαίνουμε με ποιον είμαστε. Σε αυτά τα δεδομένα έχει ενδιαφέρον να το δούμε έτσι, πιο ολοκληρωμένα, χωρίς να δείξουμε ακόμα εδώ το Αρτσάχ, θα το δούμε τώρα. Αλλά βλέπετε ότι αυτή η ζώνη επαφής έχει μεγάλη σημασία και αν θέλετε να κάνετε το τεστ που σας έλεγα, όσο αφορά την αρμενικότητα, θα δείτε ότι μερικοί από εσάς, άμα είμαστε πολύ κοντά σε αυτή τη γραμμή, δεν είναι τόσο ξεκάθαρο τι θεωρούν, από τις γνώσεις που έχουν, τι θεωρούν ξεκάθαρα αρμενικό, ξεκάθαρα κουρδικό, ξεκάθαρα Ινδιάνος και ξεκάθαρα φλού. Αλλά επειδή μιλάμε και για Ακταμάρ, και είναι ένα μεγάλο θέμα, γιατί ξέρετε, ασχολούμαστε τώρα και με τα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς. Είδατε ότι πρόσφατα στην Ελλάδα είχαμε τους Φιλίππους που μπήκαν σαν το 18ο. Σας υπενθυμίζω ότι η Τουρκία προσπαθεί να περάσει Ακταμάρ ως μνημείο τουρκικό. Και το ίδιο για Ενή. Το ξέρετε αυτά. Αυτό σημαίνει ότι το ένα το έχει βάλει στο δικό της το κατάλογο για τις υποψηφιότητες και αυτό που έχει αποφασιστεί σε διεθνές επίπεδο από την πλευρά των Αρμενίων είναι να υπάρχει και μια διαμαρτυρία και για το Ανή, με την έννοια ότι να μην νομίζουν ότι όλοι οι άλλοι εμείς από την πλευρά την αρμενική θεωρούμε ότι είναι αυτονόητο ότι είναι τουρκικό. Να ξέρετε, αυτό έχει γίνει ήδη με την Αγία Σοφιά της Κωνσταντινούπολης.
Όταν κοιτάζετε τον κατάλογο, δεν είναι γραμμένο ότι είναι ελληνικό μνημείο, είναι γραμμένο ότι είναι μνημείο της Τουρκίας. Άρα εδώ είναι πολύ ενδιαφέρον να κοιτάξετε το ιστορικό Μεγκαμάρ. Θα δείτε ότι ενώ το έχουν βάλει από το 2001, δεν καταφέρουν να το περάσουν πιο πέρα. Και αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι μερικοί σε παγκόσμιο επίπεδο έχουν ενημερωθεί από αρμενικό λόγο του τύπου. Ξέρετε ότι αυτό είναι αρμενικό, δεν έχει καμία σχέση τουρκικό και γι' αυτό το λόγο θα ήταν καλό να το κοιτάξουμε. Τώρα θα κοιτάξουμε λίγο πιο γεωστρατηγικά τα δεδομένα, θα πάρουμε το χάρτη, αν είναι λίγο τεχνικό θα πηγαίνω πιο αργά, αλλά η ιδέα είναι, φανταστείτε τώρα ότι είμαστε στο επιτελείο Αρτσάχ και κοιτάζουμε μερικά δεδομένα κάπως παράξενα, όπως θα το δείτε στη συνέχεια. Άρα εδώ έχουμε ακριβώς τη ζώνη επαφής, όπως είναι τα δεδομένα τώρα. Και πάνω σε αυτή τη ζώνη επαφής θα κοιτάξουμε, αν θέλετε, ανάποδα την περιοχή. Θα μου πείτε για ποιο λόγο. Όταν υπάρχουν διαπραγματεύσεις όσο αφορά την περιοχή Αντάμ, πολλοί από εμάς δεν καταλαβαίνουμε τι παίζεται. Και λέμε απλώς, εντάξει, Αντάμ είναι μια περιοχή. Εγώ το έχω κάνει το τεστ, είναι σπάνιο να βάλουν την πόλη του Αντάμ ξεκάθαρα που είναι. Ενώ έχει μεγάλη σημασία για ποιο λόγο, λόγω του επανακέπτη. Αλλά θα εξηγήσουμε τώρα. Για να σας εξηγήσω αυτό, εδώ είναι μάλλον η έκπληξη, τι έχω κάνει, έχω βυθίσει το Αρτσάχ μέσα στη θάλασσα. Είναι πιο κατανοητό. Δηλαδή, ανεβάσαμε το επίπεδο της θάλασσας και βάζουμε το Αρτσάχ έτσι ώστε να βλέπουμε τις ζώνες επιρροής ανάλογα με το υψόμετρο. Κανονικά, αν θέλετε, άμα είσαστε στα νησιά, ας πούμε, στην Ελλάδα, κοιτάζετε τις Κυκλάδες στα Δωδεκάνησα, πάνω κάτω λέτε αυτό είναι η Ελλάδα και έχει μια ζώνη επιρροής, οι λεγόμενες τοπικές ΑΟΣ. Για να κάνετε αυτό το πράγμα όταν δεν υπάρχει θάλασσα, δεν έχετε το ανάλογο. Άρα τι κάνουμε. Μπορούμε να ανεβάσουμε τεχνητά το επίπεδο της θάλασσας και να κοιτάξουμε ποια περιοχή ελέγχει πια. Αυτό λοιπόν είναι που θα δούμε. Άρα βλέπετε πάνω σε αυτό το χάρτη, έχουμε κοιτάξει τις περιοχές κλασικά τις βλέπετε χωρισμένες με τα χρώματά τους. Αυτή είναι την οποία αναφέρθηκα, όπως βλέπετε, είναι πιο πολύ το κυτρινοπό. Και αυτό που έχει σημασία είναι ότι εδώ έχετε τις υψομετρικές διαστάσεις, γιατί κάτι που δυσκολεύει πάρα πολύ τους Έλληνες σε σχέση με το αρμενικό στοιχείο, δεν καταλαβαίνουν πόσο ψηλά είναι τα πράγματα στην Αρμενία. Και ειδικά στο Αρτσάχ. Γιατί οι Αρμενία βέβαια ξέρουν το Αραράτ, αλλά το Αραράτ το θεωρούν ότι είναι μεγάλο βουνό. Αυτοί που έχουν πάει καταλαβαίνουν ότι δεν έχει καμία σχέση με τον Όλυμπο. Εντάξει, βλέπω μερικοί που λένε εντάξει. Αλλά αν ξέρατε ότι λένε το μεγαλύτερο βουνό της Ελλάδος είναι ο Όλυμπος, το μεγαλύτερο βουνό της Αρμενίας, τέλος πάντων ακόμα και κατεχόμενα είναι Αραράτ, αλλά δεν ξέρουν ότι είναι έτσι. Νομίζω ότι είναι παραπάνω έτσι. Το άλλο είναι ότι όταν μιλάμε για οριοθέτηση σε σχέση με το πού έγιναν οι μάχες και μιλάμε, βλέπετε στο πάνω μέρος. Αυτά εδώ είναι μεγάλα τείχη προστασίας, γιατί είμαστε πάνω από τα 3.000. Ο μέσος Έλληνας δεν έχει συνηθίσει να υπάρχει μια περιοχή που να έχει μια σειρά με 3.000. Και μετά καταλαβαίνουμε, ας πούμε, γιατί οι Αζέροι δεν μπήκαν από εδώ και να ξαναμπούν, γιατί εκεί πέρα είχαν ένα θέμα, γιατί ξαφνικά όσο ήταν παιδιάδα έμπαιναν, αλλά μετά όταν βγαίνουν τα βουνά, είναι μερικοί που πάγωσαν πάνω στα βουνά. Δηλαδή δεν είναι συνθήκες τόσο φιλικές όσον αφορά και το ύψος, αλλά και την κλιματική κατάσταση. Αυτή λοιπόν είναι η περιοχή και τώρα θα σας την δείξω λίγο πιο παράξενα. Είμαστε εντάξει τώρα, το αντέχεις. Άρα είναι πράγματα να ξέρετε που δώσαμε και στο Υπουργείο Άμυνας, δεν έχει τίποτα κρυφό, γιατί είναι αναλύσεις που κάναμε και αν θέλετε, άμα κοιτάξετε τώρα τον χάρτη με αυτόν τον τρόπο, μπορεί να σας φανεί λίγο παράξενο. Άρα τι έχουμε κάνει. Έχουμε πάρει λοιπόν το Αρτσάχ, το έχουμε βυθίσει, έχουμε κοιτάξει τα μεγαλύτερα υψόμετρα και ανάλογα με τις επιφάνειες έχουμε βρει το ανάλογο, αν θέλετε, από τα νησιά. Σε αυτά υπολογίσαμε τις περιοχές Βορονόη και μπορούμε να πούμε ότι οι κυψέλες που βλέπετε εδώ, η κάθε μία ελέγχεται από ένα σημείο που είναι πιο ψηλό, που θα ήταν το ανάλογο από ένα νησί αν ήμασταν σε αυτή την περιοχή. Άρα, τώρα θα κοιτάξουμε τις περιοχές τεμαχισμένα με τα χρώματα και μπορείτε να δείτε έτσι με αυτόν τον τρόπο ότι τις περιοχές
που βλέπετε το υψομετρικό, έχει μεγάλη σημασία να έχετε μια άποψη. Με ποια έννοια? Μερικές περιοχές, όσο αφορά το Αρσάχ, είναι εντελώς σχεδόν επίπεδες, όπως είναι αυτά, και είναι μερικές που είναι πάρα πολύ ψηλές. Άρα δεν πρέπει να έχετε μόνο και μόνο την εικόνα, την επίπεδη του χάρτη για να κάνετε γεωστρατηγική. Το κλασικό λάθος που κάνουμε στην αρχή, λέμε θα κοιτάξουμε τους χάρτες, κάνουμε ασκήσεις επί χάρτη και λέμε θα βγούμε εδώ, θα βγούμε εκεί, εδώ θα έχουμε αντίσταση και μετά όταν κοιτάζει το βουνό, σας έρχεται ο λόγος σας και σας λέει καλά είναι ψηλά. Δεν ήταν στο χάρτη αυτό. Εμείς πρέπει να προστατέψουμε αυτό. Ξέρετε, το αυτό δεν είναι έτσι. Λες, μόνο αυτό θα μας προστατέψει. Γιατί ποιος θα πάει εκεί πάνω. Το άλλο είναι ότι όταν είστε πάνω σε ένα λόφο είναι μια χαρά. Εκτός αν υπάρχει λόφος δίπλα που είναι πιο ψηλός. Το πρώτο πράγμα που κάνουν οι άλλοι είναι πηγαίνουν στο πιο ψηλό και σας δίνουν το πιο ψηλό. Για τους ανθρώπους που δεν το βλέπετε, άμα πάτε ας πούμε στον Ναύπλιο, η ακροναυπλία ήταν στην άκρη, ήταν σχεδόν νησί παλιά. Μετά έγινε η παλιά πόλη με τα έργα των Ενετών και όταν είχαν τις πρώτες επιθέσεις, ανέβαιναν παραμύθι και από το παραμύθι έριχναν τα κανόνια πάνω στον Ναύπλιο. Δεν πήγε κανένας απέναντι από τη θάλασσα να ρίχνει πάνω στον Ναύπλιο. Άρα αυτές οι κινήσεις τις έχουμε πολύ συχνά στη στρατηγική, πηγαίνουν από πίσω και ανεβαίνουν. Σας δίνω ένα άλλο παράδειγμα πιο αεροπορικό. Για να μην ακούτε και ιδέες, γιατί την περίοδο ακούμε αρκετές ιδέες περί αεροσκαφών. Θα πάρω τυχαία τα F-16. Τα F-16 όταν του κολλάτε, το πρώτο πράγμα που κάνει το F-16 είναι ανεβαίνει. Θα μου πείτε τι κάνει, που θα φύγει. Το F-16 έχει μια δυνατότητα, είναι το αεροσκάφος που μπορεί να πηγαίνει κάθετα. Διότι η όθηση του κινητήρα είναι μεγαλύτερη από το βάρος του. Άρα, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Εσείς είστε πίσω, δεν έχετε F-16, πηγαίνετε από πίσω το κολλάτε να το ρίξετε, αυτός ανεβαίνετε εσείς και μετά δεν ανεβαίνετε. Και μετά κάνετε έτσι. Και όλος είναι πιο πάνω. Άρα περιμένει πιο πάνω, κάνουμε πολλά πράγματα του τύπου F-16, F-4 και μετά τι κάνουμε, ξανακατεβαίνουμε και πηγαίνουμε από πίσω. Μέχρι ποιο ύψος πάει? Δεν είναι το σχέση το ύψος. Είναι ότι στην πραγματικότητα δεν μπορείς να υποστηρίξεις την ανηφόρα του. Άρα είναι, ας πούμε, το τρένο δεν κάνει πάνω από 4%. Εσύ σε αυτοκίνητο μπορείς να δεις 10% και συνεχίζεις να ανεβαίνεις. Με 10% το τρένο στάντα. Άρα δεν είναι το θέμα τι ανεβαίνω ή όχι. Είναι πρώτον πώς ανεβαίνω σε ποια ταχύτητα, γιατί άμα δεν μπορείς να μείνεις πίσω του, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Άρα, εγώ όταν ακούω, ας πούμε, ότι δύο μαχητικά F-16 δεν μπορούσαν να ρίξουν ένα επιβατικό, το είπα και στη συνέντευξη, τους είπα, άμα τα F-16 δεν μπορούν να το κάνουν αυτό, πούλατε. Το επιβατικό δεν έχει καν οπλισμό, δεν έχει τίποτα, βγαίνει αργά και λέει όλοι ότι μπορούν να το σημαδέψουν. Ή ότι δεν ήθελες να το σημαδέψεις. Άρα, για να επανέλθουμε στα δικά μας, αλλά το λέω επειδή έχουμε ακούσει διάφορα τώρα αυτή την περίοδο, περί αναρμοδιότητας και ανικανότητας. Εδώ, στα θέματα αυτά, αυτό που έχει σημασία, το βλέπετε εδώ, νομίζω ότι άμα κοιτάξετε μόνο την περιοχή, θυμάστε τι σας είπα, κοιτάξτε ποιο είναι το πιο ψηλό σημείο, θα πιάσετε το 1400 στην άκρη. Άμα κοιτάξετε το πάνω μέρος, έχετε 400-600. Στην πραγματικότητα είμαστε εντελώς σε παιδιά. Το πρώτο πράγμα που έγινε, όταν απελευθερώθηκε το Αρσάχ, σε μερικές περιοχές που είχαμε παιδιάδα, επειδή ήταν εντελώς ίσιο, τι σκεφτήκαμε να πάμε πιο πέρα, γιατί άμα πηγαίναμε πιο εδώ, δεν έχουμε στρατηγικό βάθος. Άρα η περιοχή Ακτάμ, όπως τη βλέπετε, είναι χαρακτηριστική. Ενώ βλέπετε ότι εδώ θα πάμε το λιγότερο σε 530, θα πιάσουμε γρήγορα τα 700 και μετά θα πιάσουμε στα 2.340, καμία σχέση με τα δεδομένα. Εδώ λοιπόν, όταν τον βλέπετε με αυτά τα νούμερα και με τις περιπτώσεις, βλέπετε ας πούμε ότι το 400 που είναι πάνω ελέγχει μια μεγάλη περιοχή. Να ξέρετε ότι πολλοί από τους μαχητές μας που πλούτησαν είναι επειδή είχαν πρόσβαση σε αυτή την περιοχή με τα σιτηρά. Γιατί άμα έχετε μόνο κατσάβραχα, να βάλετε πού πράγμα. Άρα, σας το δείχνω αυτό έτσι ώστε βλέποντας ταυτόχρονα και τα χρώματα και τις περιοχές, όταν βλέπετε μεγάλες περιοχές με χαμηλό νούμερο, θέλει να πει ότι είναι πολύ επικίνδυνο όταν είναι ζώνη επαφής εξωτερική. Γιατί σημαίνει ότι είναι το ανάλογο ας πούμε, για την Ελλάδα, θα ήταν ας πούμε Θεσσαλικός κάμπος. Αλλά Θεσσαλικός κάμπος είναι πολύ απλό, υπενθυμίζω και για τους Αρμένιους και για τους Έλληνες, γιατί
και οι Αρμένοι στο Αρτσάχ αγαπούν πολύ τον Λεωνίδα. Ο Λεωνίδας δεν ήταν κόπανος, δεν πήγε μέσα στην πεδιάδα να πει θα σταματήσω τους Πέρσες. Γιατί αυτό είναι πολύ απλό, θα κρατούσε μερικά λεπτά. Αλλά που πήγε σε μια γωνία η οποία είναι σφινωμένη και σου λέει το μέτωπο που θα έχω σε ζώνη επαφής δεν είναι τόσο μικρό που όσοι και να είναι θα μου έρχονται σιγά σιγά. Εγώ άμα μπορώ να αντέξω αυτό το μικρό μέτωπο θα είναι αναγκασμένοι να φέρουν άλλο υλικό. Άμα ήταν μεγάλο το μέτωπο, το ανάλογο που βλέπετε, η γερμανική έφοδος πάνω στη Ρωσία, οι Ρώσοι τι έκαναν, τους είπαν ελάτε. Ελάτε, αλλά ήταν τόσο ελάτε και τόσο μεγάλο, που στο τέλος ακόμα και τα θωρακισμένα ήταν στα όρια της οπτικής επαφής μεταξύ τους. Τότε έκαναν αντιπίθεση. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό μπορεί να γίνει όταν έχετε τεράστιο έδαφος που σας επιτρέπει να αφήσετε τον άλλον να έρθει, να ανοίξει τόσο πολύ το μέτωπό του, που δεν μπορεί να συσπηρωθεί σε ένα σημείο όταν θα κάνετε αντιπίθεση. Εδώ τα πράγματα λοιπόν είναι τα ίδια. Μερικές περιοχές του Αρτσάχ είναι ριζικά διαφορετικές από τις άλλες και είναι σημαντικό να τις έχετε στην εικόνα του μυαλού σας, γιατί όταν μιλάμε για διαπραγματεύσεις στο ΣΕ και στην ομάδα Μίνσκ, έχουμε την εντύπωση ότι είναι απλώς ονομασίες. Και εμένα αυτό που με στεναχωρεί συχνά, το λέω και ομά σε αυτούς εδώ που διαπραγματεύονται, είναι ότι έχουμε πήξει με νομικούς. Άρα οι νομικοί είναι τέλειοι, αλλά είναι τέλειοι εκτός χάρτη. Άρα λένε διάφορα. Λένε, εσύ θα πάρεις ένα κομμάτι, εγώ θα σου δώσω ένα κομμάτι, εσύ θα το πάρεις από εδώ, θα το κάνω από εκεί. Όταν το βλέπετε το κατάλογο, λέτε είναι παιδί μου, ισορροπημένο φαίνεται. Γιατί προσπαθούν να μας πούν ότι είναι και λύση. Και μετά όταν βλέπετε το χάρτη, είναι ότι εσείς έχετε δώσει πεδιάδα, που αμέσως μετά την πεδιάδα μπαίνετε μέσα στην πόλη, ενώ αυτοί σας έχουν δώσει κατσάβραχα σε υψόμετρο. Που και να τα έχετε και να μην τα έχετε, δεν μπορούν να περάσετε γρήγορα από την άλλη πλευρά. Καταλαβαίνετε. Άρα, για να είμαστε σοβαροί, πρέπει να καταλάβουμε όταν κάποιος σας δίνει θεσσαλικό κάμπο ή σας δίνει τέμπη, έχει μια διαφορά. Γιατί όπως το βλέπετε, οι απεργίες που γίνονται στα τέμπη δεν γίνονται στο θεσσαλικό κάμπο. Γιατί εκεί πέρα σφινώνει. Η Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη, αν θέλετε, είναι μια τεράστια πεταλούδα. Αν θέλετε να την μπλοκάρετε, παίρνετε το κέντρο της Θεσσαλονίκη και το σφινώνετε έτσι. Και ότι θα δείτε ότι όλα αυτά τα πέταλα, τα φτερά, όταν μπαίνουν εδώ πέρα θα είναι στρεμωμένα. Αν θέλετε λοιπόν να σπάσετε το μέτωπο της Θεσσαλονίκης, το πάτε από μέσα. Και πηγαίνετε στο κέντρο και έχετε τα δύο φτερά που είναι απομονωμένα. Άρα σπάζει. Αν πάτε από την άλλη, έχουν τεράστια έφο. Εδώ λοιπόν είναι τα ίδια που έχουμε, όπως το βλέπετε σε αυτούς τους χάρτες, και αυτό μας επιτρέπει, π.χ. βλέπετε σε αυτόν εδώ, εντελώς διαφορετική περίπτωση, γιατί εδώ έχουμε σαν στρώματα, που σημαίνει ότι θα ανεβούμε γρήγορα και πιο ψηλά, ενώ σε άλλες περιοχές είναι πολύ ευάλωτες. Όταν αυτές οι περιοχές είναι σχεδόν εσωτερικές, δεν είναι τόσο προβληματικό. Αλλά πρέπει να καταλάβετε, επειδή έχουμε και μια διαφορά γεωμετρίας. Άμα τον βάλω αυτόν εδώ, από την πλευρά που έχω εχθρούς, δεν είναι το ίδιο άμα τον βάλω από εδώ. Καταλάβετε. Άρα, ο άλλος σου λέει, εδώ είστε τον Πετρός και σου δίνω τον Νίκο. Ξέρεις, θα σου δουλεύεις. Αλλά ο άλλος που δεν το ξέρει, του κοιτάς τα χαρτιά και λέει, εντάξει παιδί μου, ένα όνομα για το άλλο όνομα. Μα δεν έχουν καμία σχέση. Αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Όσο οι Αρμένοι δεν έχουν τη συγκεκριμένη τοποθέτηση γεωστρατηγική για το τι γίνεται στο Αρτσάχ, πρώτον, δεν καταλαβαίνουν πώς απελευθερώθηκε. Ένα. Δεύτερον, δεν καταλαβαίνουν πώς κρατιέται. Κανονικά, για να είμαστε ορθολογικοί, άμα κοιτάξετε τον πληθυσμό στο Αρτσάχ και κοιτάξετε τον πληθυσμό στο Αζερμπαϊτζάν, είναι πολύ απλό, θα πείτε δεν γίνεται. Κανονικά θα κάνανε ένα ντου, θα ξαναρχόταν. Όμως, στο Αρτσάχ δεν είναι κόπανοι και φαίνεται τα βουνά και εμείς. Δεν είναι εμείς, γιατί άμα ήμασταν μόνο εμείς, θα ήταν τίποτα. Κανένας δεν θα έμενε. Αλλά άμα είναι με τα βουνά, όπως καταλαβαίνετε για όσους έχουν. Έχει πάει όλη η νεολαία στο Αρτσάχ. Ναι, όσοι δεν είχαν, ας πούμε, γενέθλια. Θέλω να πω ότι για όσους πήγαν, καταλαβαίνετε, ας πούμε, έχει πολύ πλάκα να σας λέει, θα πάμε στο χωριό τάδε. Και λες, παιδί μου, αφού το βλέπω. Μετά από κάμποση ώρα είστε ακόμα στο χωριό να πηγαίνετε στο χωριό τάδε. Γιατί βέβαια μέχρι να φτάσετε στο άλλο έχετε κάνει αυτό, μετά ξαναπηγαίνετε. Και γι' αυτό θυμάμαι την πρώτη φορά που μου ζήτησαν για θέματα ηλεκτρομαγνητικά, λέω παιδιά, εσείς πάτε με ασύρματο, δεν το
ξεχνάμε τα άλλα, γιατί μέχρι να κάνεις αυτό το πράγμα. Και το άλλο, ελπίζω να το θυμάστε, οι μαχητές είχαν βάλει σύρματα αντιαεροπορικά. Εντάξει. Άρα αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί βλέπω ότι μερικοί κουνούν το κεφάλι τους και χαίρομαι και είναι μερικοί που δεν κουνούν το κεφάλι τους. Που σημαίνει ότι δεν έχουν ιδέα για το τι πράγμα μιλάω. Ναι, δεν κουνάνε ακόμα ούτε και τώρα. Λοιπόν, άρα, φανταστείτε λοιπόν ότι έχετε ένα βουνό, ας το πω απλά, και ένα άλλο βουνό, και εσείς βάζετε ένα καλώδιο, το τεντώνετε από το ένα από το άλλο, ανεβαίνετε με τζιπ όπως κατάφεραν οι άνθρωποι να το κάνουν, το τεντώνετε και πάνω σε αυτό το καλώδιο βάζετε και μερικά κάθετα. Αυτό μπορεί να σας φανεί εντελώς απλοϊκό, να ξέρετε ότι είναι η τεχνική του Νταβίντσι για να κλείσει λιμάνι. Αλλά ουσιαστικά τι είναι, ό,τι και να είναι, και MiG 27 να είναι, δεν μπορεί να πετάξει εκεί μέσα. Γιατί θα φάει τα μούτρα του στο καλώδιο. Ξέρετε εσείς, τα ειδικά τα έχουν βάλει με ένα MiG 27 με καλώδιο, όμως, επειδή όλος που είναι μέσα δεν είναι εντελώς ηλίθιος, δεν πάει να χτυπήσει πάνω σε καλώδιο. Άρα, αυτό που έχει σημασία είναι ότι αυτές οι έξυπνες λύσεις με ελάχιστα μέσα λειτουργούν μόνο επειδή δεν είμαστε σε παιδιά. Γιατί αλλιώς, ό,τι και καλό δεν απάρετε. Άρα, αυτό υπάρχει και το χρησιμοποιούμε. Τα βουνά λοιπόν είναι προστασία. Και αυτή η προστασία που δεν το αντιλαμβανόμαστε στην Αρμενία, όπως θα το πω τώρα, στην κλασική, όχι το Αρτσάχ, δεν αντιλαμβανόμαστε ότι το Αρτσάχ είναι ασπίδα. Πολλοί Αρμένοι έχουν την εντύπωση ότι το Αρτσάχ είναι ένα μικρό πρόσθετο κομμάτι. Το ίδιο και η Καραμπακή. Στην πραγματικότητα είναι σαν να παίρνετε, ας πούμε, ένα δόρυ και να λέτε ότι η μύτη, η μητερή, εντάξει, είναι μόνο η άκρη. Ναι, αλλά σε ένα δόρυ, άμα βγάλει τη μύτη, η μητερή, αυτό λέγεται παλούκι. Και κόβεται φετούλες. Εάν είναι δόρυ και είναι μητερό, τότε είναι σημαντικό. Το λέω αυτό γιατί μετά, αν το καταλαβαίνουμε αυτό, καταλαβαίνουμε και γιατί ο πρόεδρος που ήταν στο Αρτσάχ είναι και πρόεδρος εδώ. Λέω αυτό. Για να μην μπερδευόμαστε. Όταν δεν αναγνωρίζουμε ένα κράτος επίσημα, γιατί τώρα επιτέλους υπάρχουν κινήσεις, που μερικοί το μαζεύουν, δεν λένε τίποτα, θα υπάρχει μια διαφορά μεταξύ Θεσσαλονίκης, Αθήνας κλπ. Και μερικοί θα πούν μην το κάνετε ποτέ, άλλοι θα πούν κάντε το τώρα. Τέλος πάντων, μπαίναμε σε αυτή τη διαδικασία. Αυτή η ανομαλία υπήρχε και το θέμα της γενοκτονίας ανάποδα, και ευτυχώς λύθηκε. Νομίζω ότι σε κάποια φάση θα καταλάβουμε όλοι ότι πρέπει να αναγνωρίσεις αυτό που θεωρείς ότι είναι δικό σου και φυσιολογικό, γιατί δεν μπορεί ξαφνικά όταν έχει μάχες να λες μα είναι δική μας. Γιατί λες ότι δεν είναι δική μας πριν τις μάχες και ξαφνικά σου έρχεται. Άρα, το θέμα λοιπόν αυτό το πλαισίο είναι πολύ σημαντικό για να δούμε τις επιπτώσεις όσον αφορά τα δεδομένα. Άρα, πάνω κάτω, εγώ τι θα ήθελα να έχετε στο μυαλό σας είναι παίρνετε το Αρτσάχ, το χωρίζετε στις περιοχές ιστορικές που έχει και θα ήθελα να σκεφτείτε ποιες περιοχές πρέπει να κρατήσουν οι Αρμένοι σίγουρα και ποτέ να μην διαπραγματευτούν και ποιες θα μπορούσαν να το κάνουν χωρίς να το θέλουν. Το ξανακάνω σαν άσκηση. Ας πούμε, άμα σας πω, είναι πολύ σημαντική η ΑΟΣ για εσάς στην Ελλάδα, ποιο θα ήταν το νησί που δεν θα θέλατε να χάσετε άμα έπρεπε να χάσετε ένα νησί. Το Καστελόριζο. Είναι μόνο το Καστελόριζο ίσως, η απάντηση δεν είναι καν η Κρήτη. Αλλά άμα κοιτάξετε το μέγεθος της Κρήτης και κοιτάξετε το μέγεθος του Καστελόριζο, χωρίς εξήγηση, όλο σου λέει είναι ανώμελος, δεν κατάλαβε τίποτα. Στην πραγματικότητα το Καστελόριζο είναι το μόνο που επιτρέπει μια ζώνη επαφής με την Κύπρο. Βγάζετε το Καστελόριζο, είναι ακόμα χειρότερα, να βγάλουμε τη Στρογγύλη μόνο, δεν έχουμε πια επαφή. Αλλά στην πραγματικότητα, άμα έχουμε αυτές τις έννοιες, τότε ξαναεξετάζουμε την ίδια περιοχή και καταλαβαίνουμε γιατί είναι μερικές περιοχές που είναι σημαντικές, αλλά είναι μικρότερες. Π.χ. για τα θέματα άμυνας, οι περιοχές που είναι πολύ κοντά στην Αρμενία, δηλαδή που όχι συνορεύουν, εγώ δεν μου αρέσει να λέω που εφάπτουν, γιατί άμα λέτε συνορεύουν, θα πει ότι είναι άλλος. Πρώτα απ' όλα, όταν πηγαίνουμε δεν καταλαβαίνουμε καν ότι έχουμε αλλάξει. Ευτυχώς που σε κάποια φάση σας σου λένε, κοίταξε και λίγο το διαβατήριό σου, σου βάζω και ένα χαρτάκι γιατί είναι το άλλο. Αυτές οι περιοχές δεν με προβληματίζουν. Οι περιοχές όμως που είναι στις άκρες είναι προβληματικές και αυτές πρέπει να δούμε ποιες είναι ανθεκτικότητα. Ξέρετε, δεν είναι τυχαίο που η οριοθέτηση του
Τουρκία, Αρμενία είναι με Ρώσους. Γιατί αυτό το ξεχνάμε. Και το ξεχνάνε και οι Έλληνες, γιατί νομίζουν ότι η κλασική Αρμενία δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πάνω κάτω είναι εντάξει. Τώρα ανακαλύπτουν ότι είναι πρόβλημα, αλλά και αυτό το μπερδεύουν, γιατί νομίζουν ότι μοιάζει με το πρόβλημα της γείτονας. Που δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Απλώς σου λένε εντάξει, τώρα έγινε, τώρα το βλέπουμε. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, τώρα θα το δούμε λίγο πιο ζωντανά, εντός εισαγωγικών, για να δείτε πώς πάει η περιοχή. Άρα εδώ το βλέπετε εξ ολοκληρού, αυτό που θα το γεμίσουμε, και τώρα θα ήθελα να σας το δείξω για να το νιώσετε πραγματικά ότι είναι σαν να είναι η θάλασσα. Και όταν το δείτε αυτό, θα δείτε ότι αυτό που σας έδειξα τώρα είναι επίπεδο για εσάς, δεν έχει μεγάλη σημασία. Όταν το παίρνουμε κανονικά, θα το κοιτάξετε τώρα, πώς πάει, βλέπετε. Εδώ καταλαβαίνετε το ανάλογο που σας δείχνω. Εδώ νομίζω ότι ακόμα και αυτοί που δεν ξέρουν από στρατιωτικές και στρατηγικές έννοιες, επειδή βλέπουν τη θάλασσα να μετακινούνται, μπορεί να καταλάβετε τι θα γινόταν να ήσασταν σε ένα καράβι, από πού θα πηγαίνετε, και στην πραγματικότητα βγάζετε τώρα όλο το νερό και ρωτάτε πού θα κρατήσετε σύστημα άμυνας, από πού θα έχετε πρόσβαση σε αυτόν τον λόφο, θα περάσετε από μπροστά ή από πίσω. Και αυτά εδώ τα σχέδια που κάναμε μας επιτρέπουν να το δούμε ζωντανά. Το κάνουμε και σε βιντεάκι για να πηγαίνει γρήγορα και να το βλέπουμε, έτσι ώστε να έχετε μια εικόνα της περιοχής. Αυτό τώρα που σας έδειξα, που ξανακάνω, εδώ, γιατί αυτή είναι μια περιοχή που είναι προβληματική με τα ενένεια που έλεγα εγώ, βλέπετε αυτό είναι το πρώτο επίπεδο, το πιο πάνω είναι το 400. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο flat είναι. Εδώ είναι 430. Βλέπετε έτσι πώς το κάνουμε. Άρα όταν κοιτάζετε ότι εδώ έχουμε φτάσει μόνο τα 600, έχουμε πιάσει πάνω από το μισό, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για ένα σημείο πάρα πολύ ευάλωτο και ειδικά όταν βλέπετε ότι στον ίδιο άξονα στο τέλος έχετε Στεπανακέρτη. Γιατί ξέρετε, όταν έχετε την πρωτεύουσά σας, και αυτό είναι πάλι ένα συμβολικό θέμα, Σουσί είναι εντάξει. Στεπανακέρτη είναι εδώ. Άρα, το θέμα ποιο είναι. Αν έχετε βάλει όλους τους θεσμούς τους επίσημους σε μια περιοχή, η οποία μπροστά της δεν έχετε καμία σπίδα, γιατί δεν έχετε αφήσει στρατηγικό βάθος, επειδή στις διαπραγματεύσεις σας είπαν κάτι να δώσει αυτό το κομμάτι, κάτι τέλος πάντων οι Αζέροι ήταν πιο πολλοί, θα βρουν κάτι πληθυσμιακά και στο τέλος λέτε να μετράνε αναμονάδα, αυτοί οι άνθρωποι τι κάνουν. Και το θέμα είναι ότι όταν μετράς αναμονάδα και μετράς από τη μια μεριά πόσοι είναι, και ο πληθυσμός του Αρτσάκ πόσα άτομα είναι. Το βλέπετε, ξέρετε. Ναι, δηλαδή εγώ το βάζω 100, είμαστε λίγο πιο φουσκωτοί. Πώς? Ναι, μιλάμε για 150, αλλά από την άλλη μεριά μιλάς για 7 εκατομμύρια. Άρα το θέμα πρώτον είναι ότι, αυτό είναι ένα άλλο θέμα, είναι ότι ας το πούμε αυτά στις χιλιάδες. Αν τις βάλεις κάπου, θα δεις ότι είναι πολύ συγκεντρωμένες σε μερικά σημεία και σχεδόν άλλο σε άλλο. Που σημαίνει ότι όταν προχωράει ένα μέτωπο σε φάση αντεπίθεσης, είναι πολύ εύκολο να πάρετε τεράστιες περιοχές, άμα δεν έχετε μερικά στηρίγματα. Στεπανακέρτη δεν είναι στήριγμα. Δηλαδή, άμα δεν έχει προφύλαξη από μπροστά, πέφτει. Και θέλω να σας κάνω την εξής ερώτηση. Θέλω να φανταστείτε το Αρτσάχ χωρίς Στεπανακέρτη. Και να έχετε κρατήσει όλα τα άλλα από πίσω, θα πείτε, παιδιά, το χάσαμε. Και το ίδιο και στην Αρμενία. Θα πούνε, άμα χάσαμε την κεντρική πόλη, δεν μπορείς να πεις ότι τώρα είσαι ακόμα εκεί. Είναι εντελώς διαφορετικό. Εγώ το βλέπω με αυτόν τον τρόπο. Στεπανακέρτ είναι σαν εκκλησία. Ενώ η άμυνα στο Αρτσάχ είναι μόνο από τα μοναστήρια. Η εκκλησία είναι προσβάσιμη, πηγαίνουν όλοι, ενώ τα μοναστήρια ξέρουν ατομικά ότι πρέπει να είναι απομονωμένα, να προσέχουν από πού έρχεται, γιατί έχουν καταστραφεί πολλές φορές για λόγους που δεν έχουν καμία σχέση με την πρακτική οντότητα. Άρα, επανέρχομαι λοιπόν σε αυτά, πρέπει να τα έχετε στο μυαλό σας για να δείτε πώς πάνε. Ελπίζω βλέποντας μόνο και μόνο αυτή την περιοχή, ότι πρέπει να το θυμάστε, το λέω και για την νεολαία, ότι εμείς ακόμα και με το μετρό σαν αντέχουμε, μπορεί σε κάποια φάση να μην είμαστε εδώ, μην κάνετε τη μεγάλη βλακία να δώσετε αυτή την περιοχή πίσω. Γιατί άμα δώσετε αυτή την περιοχή πίσω, δίνετε πίσω το Αρτσάχ.
Και αυτό δεν το λέμε με ξεκάθαρο τρόπο. Εγώ το έγραψα, το έστειλα και σε αναφορές. Είναι άλλοι που λένε απλώς ότι δεν έχει μεγάλη σημασία. Στο κάτω-κάτω τη γραφή σας κάνουμε μια ισορροπία, θα τα βρούμε. Μπορεί να φανταστείτε την Αθήνα χωρίς τον Πειραιά. Μπορεί να φανταστείτε τη Θράκη χωρίς θάλασσα. Αλλά όταν ο άλλος σου λέει, δεν πειράζει, δώσει και εσύ ένα κομμάτι, να δώσει και όλος ένα κομμάτι. Μα δεν είναι έτσι τα πράγματα. Γι' αυτό σας λέω, θέλω να έχετε αυτή την εικόνα και επιμένω πάνω σε αυτό, γιατί σε άλλες εικόνες, όπως θα το δείτε και τώρα, δεν έχουμε αυτόν τον προβληματισμό. Εδώ έχει πάλι ενδιαφέρον, το βλέπετε πώς πάει, αλλά νομίζω ότι βλέπετε και από το ιδεογραφικό και το γεωγραφικό πώς λειτουργεί. Βλέπετε π.χ. σας δίνω ένα παράδειγμα, θα κάνουμε τόσο πολύ ανάλυση και μετά θα μου πει ο φίλος μου, μα δεν είπαμε να κάνουμε και τέτοια. Το βλέπετε αυτό το πράγμα. Εσύ κάνεις αυτά, ξέρεις. Ναι. Έκανε τόση ώρα να το βάλει ίσιο. Εγώ. Άμα δεν σας δείξω αυτό το πράγμα, εδώ είναι δύσκολο να το υπολογίσετε αμέσως. Επίσης να καταλαβαίνετε ότι, ας πούμε, άμα ελέγχετε αυτό το σημείο, αυτό εδώ είναι απομονωμένο. Όταν θα το βάλω και θα το ξανακάνω πίσω, βλέπετε, το νιώθετε ότι πάει έτσι. Βλέπετε. Κοιτάξτε όμως πόσο λίγο εδώ μεγαλώνει σε σχέση με το πίσω μέρος. Αυτό σημαίνει ότι είστε σε χαράδρα και είναι έτσι. Αλλά το πιο κλασικό, άμα τα δείτε αυτά γεωστρατηγικά, τοποστρατηγικά και χρονοστρατηγικά, θα δείτε ότι μερικά σημεία είναι πιο σημαντικά. Εντελώς τυχαία, έχουμε και εκκλησίες και μοναστήρια και κάστρα σε μερικά σημεία. Άρα, ή έχετε ας πούμε το πολιτιστικό στοιχείο και λέτε, πού τα έβραν οι Ιταλοί. Μετά λέτε, ας πούμε ότι δεν το ήξερα. Πού θα τα έβαζα εγώ. Θα δείτε ότι κάνοντας αυτές τις αναλύσεις θα τα βάζετε στη ίδια σημεία. Άρα εδώ έχει μεγάλη σημασία να το δούμε αυτό. Βλέπετε, ας πούμε, αυτό για όσο αφορά το ισομετρικό είναι εντελώς απομονωμένο. Το βλέπετε ότι μόνο τώρα θα έρθει αυτή η ζώνη επαφής που θα επιτρέψει π.χ. άμα ελέγχεται αυτή τη ζώνη να περάσει κάποιος από πίσω. Βλέπετε το κλείσιμο. Άρα, όταν τα βλέπετε με αυτόν τον τρόπο και επειδή είναι πολύ ορεινό, δεν έχουμε αυτή την φυσιολογική εικόνα στο μυαλό μας. Δηλαδή, όταν όλα είναι ψηλά, δεν ξέρουμε ακριβώς πόσο πιο ψηλά ή πόσο πιο χαμηλά είναι το ένα με το άλλο. Κατά συνέπεια, χανόμαστε και λέμε, είναι ψηλά. Μετά, εφόσον είστε ψηλά σε μια κορυφή, συμφέρει να είστε σε αυτή την κορυφή ή στην διπλανή. Και αυτό δεν ξέρουμε να απαντήσουμε σωστά, εκτός τώρα που με τους αλγόριθμους που χρησιμοποιούμε, διότι λέμε, εντάξει, παραδοσιακά πιάνουμε αυτό το ύψωμα. Και άμα το κάνουμε ανάποδα, δεν γίνεται. Δώσαμε, ας πούμε, το παράδειγμα της στρογγύλης. Να σας δώσω ένα πράγμα πρακτικό. Η στρογγύλη έχει ένα φάρο. Έχει δύο λόφους. Πού είναι ο στρατός ο ελληνικός? Στο μικρό λόφο. Πού είναι η Τουρκία? Από την άλλη πλευρά του μεγάλου λόφου. Ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι αυτό, άμα το έχετε επιλέξει σαν στρατηγική, θα ήταν εντελώς λάθος. Αλλά τι έγινε? Επειδή ο φάρος είναι προς τη θάλασσα, για να δείξει στα καράβια εδώ έχει πρόβλημα. Αυτό που είναι από μέσα δεν έχει φάρο, γιατί έχει 14 νησάκια. Αν σου λέει, αυτός που είναι μέσα ξέρει ότι έχουμε θέμα. Αυτός που έρχεται απ' έξω και δεν έχει τίποτα, ξαφνικά του έρχεται πάνω σε ένα νησί. Άρα τι έγινε? Το φυλάκιο που έχουμε είναι στο φάρο. Αυτό το φυλάκιο, άμα δεν έχει επένδυση από κάτω, είναι πολύ απλό. Ανεβαίνουν οι Τούρκοι από τον πρώτο λόφο, το μεγάλο, έχετε φαινόμενο ορίζοντα, δεν βλέπετε απολύτως τίποτα. Και τους βλέπετε όταν είναι πάνω. Και όταν είναι πάνω, είναι τέλος. Ενώ κανονικά θα έπρεπε αυτό να είναι ανάποδα. Αλλά το νησί δεν ήταν φτιαγμένο για άμυνα. Ήταν φτιαγμένο για να δείξει μόνο αυτό. Σας το λέω αυτό γιατί μερικές φορές η παράδοση, όταν ήταν όλη δική μας την περιοχή, δεν έχει οργανωθεί με τον ίδιο τρόπο. Και γι' αυτό σας λέω ένα παράδειγμα, ότι εγώ είμαι και από τον Βόλο, η μεγάλη ανάπτυξη του πηλίου, που είναι δύσκολο, έγινε τουρκοκρατίας. Μόλις ξεκαθαρίσαμε την τουρκοκρατία, κατέβηκαν όλοι στον Βόλο. Επίπεδο, λιμάνι, όλα μια χαρά. Άρα πάμε λιγότερο. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, όταν λέτε θέλω να πάω απέναντι, χορευτώ και
κάνω 4 ώρες με το λεωφορείο, δεν πάτε συχνά, άρα έχετε μια σπίδα. Τώρα φανταστείτε ότι για μένα, έτσι όπως το βλέπω, ο Βόλος μοιάζει πιο πολύ με την κλασική Αρμενία και το Αρτσάχ μοιάζει με το Πύλιο. Και δεν καταλαβαίνει ο Βολιώτης, ο μέσος Βολιώτης, επειδή δεν έχει κανένα πρόβλημα, ότι η άμυνά του είναι το Πύλιο. Βέβαια θα το καταλάβει άμα του έρθει κάποιος από τη θάλασσα και ξαφνικά θα ανεβούν ξανά όλοι σε διάφορα σημεία. Αλλά όταν κοιτάζει λοιπόν τι έγινε και μετά και στην Επανάσταση κλπ. Θα δείτε ότι τα σημεία που κατζώθηκαν ήταν ακριβώς αυτά που θα επιλέγατε εσείς για γραμμή άμυνας. Είναι αυτό που βλέπουμε και εδώ. Άρα εδώ έχουμε μια άλλη ανάλυση. Το βλέπετε ότι εδώ από τη μια πλευρά θα είμαστε στα 700, από την άλλη είμαστε στα 200 και πιο πάνω στα 3.650. Άμα σας έδειχνα αυτό το πράγμα χωρίς καθόλου τα υψομετρικά και σας έλεγα πού θα είναι η γραμμή άμυνας. Είναι δύσκολο να το υπολογίζετε έτσι με άσκηση επί χάρτου, ενώ βλέποντας αυτά θα δείτε τώρα, βλέπετε αμέσως ότι εντοπίζετε και χαράδες για ποταμό. Βλέπετε ότι εδώ υπάρχει κάτι που είναι πολύ χαρακτηριστικό, είναι ότι ας πούμε άμα δώσετε αυτή την περιοχή, θέλει να πει ότι παίρνετε εδώ μέσα μέχρι εδώ. Εντάξει. Άρα, όταν θα είναι πολύ στενό δεν συμφέρει, αλλά αυτό σημαίνει ότι αυτή η ζώνη, αυτή είναι εδώ η ζώνη, είναι αποκομμένη. Αυτά τα τεχνικά ζητήματα θα το δούμε και εδώ, το βλέπετε πάλι σε αυτό το σύστημα, το ενσωματωμένο, που είμαστε μόνο στα 1400. Αλλά όταν το κοιτάζετε τώρα κλειστό, καταλαβαίνετε ότι το πιο εύκολο είναι να έχετε μία γραμμή άμυνας από εδώ, γιατί είναι το πιο ψηλό, όπως το βλέπετε, και είναι μόνο όταν θα πιάσουμε πάνω από 3.000 που αυτό μπορεί να γίνει ευάλωτο. Πάνω από 3.000 είναι άλλο θέμα. Άρα αυτό το σημείο είναι το πιο σταθερό. Όταν το βλέπετε έτσι θα δείτε ότι αυτό το σημείο είναι το πιο ευάλωτο. Άρα δεν λέω απλώς ότι απλοποιώ με την έννοια ότι είναι απλώς βουνό, είναι εύκολο, παιδιά να είναι δύσκολο, αλλά δεν είναι τυχαίο που και οι δικοί μας οι καρόγεροι πήγαν στα μετέωρα πάνω, δεν κάθονται κάτω, ενώ είναι πολύ πιο εύκολο. Αλλά το θέμα είναι λιγότερο ανθεκτικό. Το Αρτσάχ πρέπει να φανταστείτε ότι αν αντέχει, είναι όχι μόνο ότι είναι βουνό, γιατί άμα ήταν βουνό πλατό, επίπεδο, θα ανεβαίνετε, θα κατακτούσατε και τελειώσατε. Είναι το ανάλογο που έχουμε ας πούμε στην Κρήτη με το Ρασίδι. Αν όμως είσαστε σε περιοχές που συνεχώς ανεβοκατεβαίνει, πρώτον, δεν μπορεί να κάνετε μεγάλη επίθεση με τεθωρακισμένο. Αλλά αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί σημαίνει ότι οι γραμμές δεν είναι καθόλου οι φυσιολογικές, ενώ βέβαια στην Αρμενία είναι δηλαδή διάδρομος. Το βλέπετε όταν πηγαίνετε από Αρμενία Αρτσάχ, έχετε μια κόκκινη λωρίδα, flat, βλέπετε το Αραράτ, αλλά το άλλο είναι αυτό. Σε αυτό το πράγμα, άμα το χάσετε τον έλεγχο, δεν έχετε πια τίποτα. Αυτή λοιπόν η άμυνα είναι πολύ σημαντική και δεν είναι τυχαίο που οι Αρμένοι πήγαν και Αρτσάχ για να μπορούν να είναι και στην Αρμενία. Ενώ αρχικά εμείς έχουμε την εντύπωση ότι είναι ξεχωριστές οντότητες που οι μεν πήγαν εκεί πέρα και άλλοι εκεί πέρα. Αλλά ως λαός κράτησαν αυτά τα δύο στοιχεία και γι' αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε τον απελευθερωτικό αγώνα. Και ξέρετε, το είπες πολύ ωραία σε σχέση με τις φωτογραφίες. Αυτά τα παιδάκια, τα νεαρά που τα βλέπουμε και στα κημητήρια, την όλη νέη και εγώ, αυτή που έχω παιδάκια, λίγες φορές λες πώς τα κατάφεραν, παιδί, δηλαδή τα παιδιά που ήταν μαχητές τότε μπορεί να είναι και πιο νέοι από την νεολαία μας. Και στην νεολαία μας έχουμε και μαντράχα. Ο άλλος μπορεί να ήταν μόνο 18, τίποτα άλλο. Εντάξει. Όχι ο σπουδασμένος που είναι ήδη, έχει κάνει σχεδόν το διακτορικό, τώρα είναι ακόμα νεολαία. Όταν τους βλέπετε λοιπόν όλα αυτά τα παιδαρέλια πώς κατάφεραν να αντέξουν, με ποιες συνθήκες, πόσοι σκοτώθηκαν, πόσοι θυσιάστηκαν, αυτό οφείλεται όμως στις γνώσεις. Γιατί εγώ αυτό που είδα, και το έλεγα και με ανθρώπους του τόπου, μου έλεγαν, ξέρεις, ο δικός μας κράτησε άμυνα, αλλά τα ήξερα όλα τα κατατόπια. Είχε πάει παντού. Και εδώ αυτό που βλέπω είναι ότι αυτός που είναι από την πόλη, που πήγε Ρεβάν, άμα το βάλετε Αρτσάχ, είναι στη ζούγκλα. Λέει, εδώ είναι άλλος κόσμος.
Μόνο που αν φτάσω στο Γερεβάν, τελειώσαμε, ενώ αν είσαι στη ζούγκλα, είσαι ακόμα εκεί. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό και γι' αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό και η αναγνώριση. Είναι καλό που περάσαμε από δύο στάδια, δηλαδή πρώτα Αρτσάχ από μόνο του, σιγά σιγά με την αναγνώριση, αλλά ξέρετε σε βάθος χρόνου αυτό θα είναι ενοποιημένο. Για ποιο λόγο? Είναι γιατί δεν κυκλοφορείς χωρίς την ασπίδα σου. Η ασπίδα βέβαια είναι βάρος και λες πάνω ότι με κουράζει να σου κουβαλάω, αλλά βέβαια όταν ο όρος έχει να σπαθεί και σου τη φέρει στο κεφάλι, χαίρεσαι που έχεις ασπίδα και αυτό είναι το θέμα με το Αρτσάχ. Εδώ βλέπετε λοιπόν εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Αυτό είναι από δύο κομμάτια, άλλη περιοχή, κόβεται στα δύο, δεν έχει καθόλου τις ίδιες γραμμές άμυνας σε θεωρητικό επίπεδο και αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη δυσκολία. Θα σας τα δείχνω αυτά και θα τα έχεις να μπορείς να τα δεις λίγο πιο αργά. Αλλά η ιδέα ποια είναι ότι όταν τα βλέπουμε, μας δίνει μια εικόνα που μας επιτρέπει να καταλάβουμε καλύτερα την γεωστρατηγική σε περίπτωση μάχης και σε περίπτωση ειρήνης. Γιατί, όπως το ξέρετε, ήδη από την ρωμαϊκή εποχή, λέμε για να προετοιμαστείς για την ειρήνη, να έχεις πάντοτε έτοιμος, να είσαι σε ετοιμότητα για τον πόλεμο. Εδώ δεν λέω ότι πρέπει να μείνουμε σε αυτό το πράγμα, αλλά να ξέρετε, είχαν συζητήσεις στο Αρτσάχ και το 7 και το 8 και το 12 και ήταν η ιδέα, δεν ήταν να ανέβουμε πολύ ότι ήμασταν σε φάση πολεμική. Το επίπεδο ήταν αυτό όσο αφορά ακόμα και τον τουρισμό. Δηλαδή, για να έρθει τουρισμός, ας πούμε ότι το ξεπεράσαμε. Και λέω, ρε παιδιά, εφόσον το ξεπεράσαμε, γιατί στην γραμμή δεν πηγαίνουμε? Γιατί όταν μιλήσαμε να πάμε στη γραμμή, μου είπαν επίσημα δεν ξέρω ότι έχεις πάει. Εγώ επειδή με ξέρεις, έφερα ρόδι. Και επειδή ξέρουν πού είναι, ξέρουν πού είναι. Αλλά όταν το βλέπετε αυτό ή βλέπετε τις πινακίδες που είναι χτυπημένες από σφαίρες, δεν μπορείς να πεις στον άλλον τι είναι εκεί πέρα εύκολα. Άρα και γι' αυτό σας συστήνω, αν πάτε στο Αρτσάχ για αυτούς που πήγαν, να πάτε αρκετά κοντά, γιατί μόνο έτσι καταλαβαίνετε τι αντιμετωπίζουν αυτοί στη δική τους καθημερινότητα, ενώ εμείς το βλέπουμε κάπως χαλαρά. Γιατί πολλοί από αυτούς που έχουν πάει πάνω κάτω έχουν μείνει στην Πανακρέτη, τελεία και πάω. Δηλαδή αυτοί που έχουν πάει σε συνέδρια, πήγαν εκεί πέρα, έκαναν 7 ώρες, πήγαν Γερεβάν, τελειώσαν. Άμα πάτε λίγο στα χωριά, και αυτό είναι το καλό με τις εκλογές όταν είσαι διεθνής παρατηρητής, πηγαίνει σε κάτι χωριά που μόνο αυτός που σε οδηγάει μπορεί να πάει. Λέω καλά, ψηφίζουν και εκεί πάνω. Δεν είναι. Όταν κοιτάζει τον εκλογικό κατάλογο, είναι ουσιαστικά 2 σελίδες. Πρέπει να έχει τα κότσα να μείνει εκεί πάνω. Αλλά το γεγονός ότι επειδή έχουν τα κότσα να μείνουν εκεί πάνω, υπενθυμίζω για αυτούς που δεν το ξέρουν, σίγουρα όλοι οι Αρμένοι το ξέρουν, όταν χτυπούσαν κοντά στο Σουσί και τους έριχναν οι Αζέροι και τους χτυπούσαν από κάτω και ζητούσαν, ας πούμε, τι θέλετε να σας βοηθήσω, λέγανε σκεπές. Πρέπει να έχεις πραγματικά κότσα για να μείνεις σε έναν χώρο που όλος σε χτυπάει από πάνω και λες, εγώ θα έρθω να σε βοηθήσω, όχι δεν είναι ανάγκη, εγώ θα μείνω, απλώς ξαναφτιάξτε μου τη σκεπή γιατί συνεχώς μας τη σπάζουν. Είναι πολύ απλό, το λέω τώρα και στους Έλληνες και στους Αρμένους που είναι εδώ, εκτός αν είσαστε από το Αρτσάχ. Πόσοι από εσάς θα έμειναν στο σπίτι αν σας πετούσαν πέτρες και σας έσπαζαν κάθε φορά τη σκεπή και αυτό κρατούσε για μήνες? Θα δείτε ότι πολλοί από εμάς θα λέγαμε εντάξει, να πάμε λίγο πιο μακριά, να έχουμε κάποια προστασία. Το γεγονός ότι κάθονται, ξέρετε, ακόμα και το άγαλμα επιτακτική είναι πολύ χαρακτηριστικό το γεγονός ότι βάζεις μόνο τα κεφάλια, λες τον άλλον, όλο το από κάτω είναι μέσα. Αλλά αν θες να με βγάλεις, θα με βγάλεις όλο. Είναι θέμα, ξέρετε, να ξεριζώσετε κάποιον που θέλει να καθίσει όπου να είναι, και πρέπει να το πάρετε από τις ρίζες. Και αυτό είναι δύσκολο. Αυτός που κάθεται στην Πεδιάδα, στην πόλη και είναι μια χαρά και έχει και κάποιους τίτλους ιδιοκτησίας, ας πούμε, άνετος, αυτός που κάνει μπου, έφυγε. Σας το λέω επειδή ασχολούμαι και με την Κύπρο, εντάξει, είναι τα ίδια, επειδή είχαμε τα επαιτειακά της εισβολής, θα δείτε ότι οι μερικές περιοχές που έχουν παραμείνει ελεύθερες οφείλονται κυριολεκτικά σε χωριάκες που είπαν εγώ κάθομαι. Ξαφνικά όταν οι άλλοι βρήκαν λίγο αντίσταση δεν πήραν. Ενώ άλλοι που ήταν μέσα στην πόλη, άνετα είπαν γεια σας.
γιατί θα μας φάξουν όλους και ουσιαστικά οι φοβίες είναι μεγαλύτερες από αυτό που γίνεται. Έτσι, σας υπενθυμίζω π.χ. ότι στο σχέδιο του Αττήλα δεν είχαν προβλέψει καν να μπουν στην αμόχωστο. Απλώς με το χαμό που είχε γίνει η Κερίνια, είπαν όλοι ρε παιδιά θα γίνει το ίδιο. Άρα έφυγαν. Αλλά στο σχέδιο που ξέραμε ήδη από το 60 δεν ήταν μέσα η αμόχωστος. Ούτε η γραμμή Αττήλα 2. Το λέω λοιπόν γι' αυτό για να ασχοληθείτε λίγο πιο σοβαρά με αυτά τα πράγματα. Γιατί ξέρετε, το καταλαβαίνω, τώρα μιλάω ειδικά στους Αρμένιους που είναι από Αρμενία και δεν είναι από το Αρτσάκ. Λέτε είναι δικοί μας τους πονάμε. Είναι δύσκολο να πονέσεις τον άλλον όταν δεν ξέρει πού ζει. Το πονάς θεωρητικά. Δηλαδή, εμείς είμαστε φίλοι, ας πούμε, δεν ξέρω ακριβώς που μένει και λέω ότι αν ξαναπάθει κάτι θα στεναχωρηθώ. Αλλά άμα μου πεις, ξέρεις, είμαι Αρτσάχ και έχω μερικά θέματα, θα καταλάβω. Μόνο που θα μου πεις, θα σου πω ακόμα, δώσ' μου GPS που είσαι, και θα πω εντάξει, έχεις θέμα. Εννοώ ότι αυτή η άποψη πρέπει να ενσωματωθεί στη σκέψη μας όσον αφορά το αρμενικό στοιχείο, διότι δεν το έχουμε τόσο ξεκάθαρα και δυστυχώς δεν μας επιτρέπει να αντιμετωπίσουμε και την τουρκική προπαγάνδα που πάνω κάτω τι γίνεται για όσους δεν έχουν καταλάβει. Οι Αζέροι είναι Τούρκοι. Εντάξει, μην μπερδευόμαστε. Όταν εμείς λέμε οι Αζέροι είναι Τούρκοι, είναι πολλοί από αυτούς που δεν ξέρουν τα θέματα νομίζουν ότι είναι υπερβολή. Εμένα μου αρέσει γιατί στο Αρτσάκ δεν λένε Αζέρ. Λένε Τούρκοι. Δηλαδή δεν λένε, γιατί εμείς στην Ελλάδα λέμε και οι γείτονες, η γειτονική χώρα. Και όλες οι άλλες χώρες έχουν όνομα, σαν την Τουρκία που λέμε η γειτονική χώρα. Δηλαδή καταλαβαίνουμε ότι όλοι οι άλλοι δεν είναι γειτονιές, είναι μόνο ένα. Όταν λοιπόν τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, τι γίνεται, καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι η Τουρκία πιέζει μέσω Αζερμπαϊτζάν να μας βάλουν σε μια ζυγαριά και σου λέει, αν έχεις προβλήματα εσύ από πάνω, εγώ θα σου πω ότι για να μην έχεις προβλήματα από κάτω, σταμάτα με την Ανατολή. Και έχουμε μερικούς, γιατί και στην Αρμενία έχουμε ραγιάδες, που λένε μήπως υπερβάλλουμε που τα θέλουμε όλα. Μήπως να μην κάνουμε αυτή την κίνηση. Και έχουμε το ανάλογο λοιπόν με το θέμα της Ελλάδας. Άρα λέω δύο πράγματα που θέλω να σας πω με αυτά που σας δείχνω. Είναι ότι το μέλλον της Αρμενίας είναι η θάλασσα. Και η διατήρηση του μέλλοντος της Αρμενίας είναι το Αρτσάχ μέσω του βουνού. Δηλαδή πρέπει να έχει πρόσβαση στη θάλασσα, γιατί αυτό που έχει γίνει είναι τελείως απαράδεκτο, αλλά δεύτερον πρέπει να μπορείς να το υποστηρίξεις. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο και μόνο αν έχεις μια ασπίδα. Άρα, αντί να θεωρείτε, ας πούμε, ότι το Αρτσάχ είναι απλώς μια απομονωμένη περιοχή, να θυμάστε ότι είναι η ασπίδα της Αρμενίας και η Αρμενία πρέπει να επεκταθεί, αν θέλετε, δυτικά, έτσι ώστε να έχει πρόσβαση στη Μαύρη Θάλασσα, να έχει μάλιστα και ΑΟΣ, να έχει πρόσβαση σε υδρογοναύτες, αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Γιατί όπως το έλεγε μια μεγάλη Αρμένη, δεν μου έλεγε Νίκο, και τι είναι όλα από την άλλη πλευρά. Έλεγε το φυσικό αέριο και πετρέλαιο. Δεν μπορούσε να πάει και λίγο από εδώ. Και λέω, έχει βάλει από εδώ, απλώς εμείς δεν πάμε μέχρι εδώ. Δηλαδή, άμα δεν πας μέχρι τη Μαύρη Θάλασσα, δεν έχεις καμία πρόσβαση. Άρα, ας το κάνουμε εμείς, εφόσον το έχει βάλει, για να έχουμε αυτά τα δύο στοιχεία και για να σας πω ότι η έννοια της Αρμενίας που είναι εγκλωβισμένη είναι απαράδεκτη να μπαίνει στο μυαλό σας ως κάτι το φυσιολογικό. Δηλαδή, σφινωμένη έτσι ανάμεσα σε όλους και δεν έχει πρόσβαση ούτε από εδώ, ούτε από εδώ, ούτε από εδώ, η Αρμενία δεν γεννήθηκε η Ελβετία, να το πω έτσι, να το θυμάστε. Η Ελβετία χαίρεται γιατί είναι έτσι φτιαγμένη από την αρχή, δεν είχε ποτέ πρόσβαση στη θάλασσα. Η Αρμενία ήταν η χώρα των τριών θαλασσών. Το να καταλήξεις να μην έχεις πρόσβαση σε καμία θάλασσα και μετά να έχεις τους νέους, τώρα πιάνω την νεολαία να τους πέρυσω λίγο. Και να σου λένε, εντάξει, και τι σχέση έχει να έχουμε θάλασσα εμείς. Διάβασε λίγο ιστορία, σε ποια φάση είχαμε, δεν είχαμε. Μόλις δεν είχαμε, είχαμε προβλήματα. Γιατί όσο ήταν το αρμενοποντιακό και είχαμε πρόσβαση στην περιοχή, στα Μσούντα, τα Τραπεζούντα κτλ. Εντάξει, μετά, γιατί αυτό είναι ένα ολόκληρο θέμα,
και τελειώνω με αυτόν τον τρόπο, είναι ότι η γενοκτονία έγινε από μέσα. Άμα την εξετάσετε, Βίκυ, έχω έναν μεγάλο χάρτη της Τουρκίας. Έχω. Εδώ, εκτός από το PowerPoint. Τέλος πάντων, τα ξέρετε όλοι. Λοιπόν, άρα, παίρνετε την Τουρκία και τη βάζετε, ας πούμε, σαν ένα ορθογώνιο, έτσι, αρκετά μακρύ, και βάζετε τη βάση το στρίγμα. Ή μόνο θα το κάνω ανάποδα, γιατί είναι ο χάρτης κανονικά. Άρα, εσύ τον κάνω από την Τουρκία για εσάς. Άρα, εδώ είναι η Ελλάδα, εδώ είναι η Τουρκία, και η οποία ανήκει έτσι. Θα δείτε, για όσους δεν το έχουν προσέξει, ότι η γενοκτονία έγινε εδώ. Γιατί γίνεται εδώ η γενοκτονία, γιατί δεν γίνεται πιο μέσα. Γιατί άμα την κάνετε εδώ, στο σημείο επαφής, το πίσω μέρος, τότε όταν την κάνετε εδώ, αυτό το κάνετε νησί. Γεωστρατηγικά. Και τώρα το νησί το πιάνετε από πίσω. Και θα φτάσετε με αυτόν τον τρόπο. Πρώτο κομμάτι αρμενοποντιακό και μετά στη συνέχεια θα το σπρώξετε μέχρι να φτάσετε στη Σμύρνη. Αν είχαν κάνει τη γενοκτονία ανάποδα από τη Σμύρνη την απέναντι θα έχει σταματήσει αμέσως. Πρώτα απ' όλα θα το είχαν καταλάβει ό,τι γίνεται, ενώ εδώ κάναμε όχι μόνο μήνες, κάναμε χρόνια για να καταλάβουμε τι γίνεται σαν διαδικασία. Και γι' αυτόν τον λόγο πολλοί λένε και στην Αρμενία ότι η γενοκτονία έγινε το 2015, η γενοκτονία αρχίζει το 1894. Αν κοιτάξετε λοιπόν τις περιοχές που επιλέγουν, θα δείτε ότι το κομμάτι αυτό είναι επιλεγμένο για να αποκόψει την Τουρκία και να την κάνει νησί. Για τους Έλληνες αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο, γιατί οι Έλληνες τη βλέπουν την Τουρκία σαν πρόσωψη. Οι Έλληνες τη βλέπουν έτσι Τουρκία. Έτσι. Βλέπουν μόνο αυτό. Και δεν βλέπουν αυτό. Και τους λέω, όταν είσαι μόνο έτσι, να θυμάσαι, το σημαντικό δεν είναι αυτό, είναι το βάθος. Και όταν έχεις προβλήματα στον κόλο, δεν έχεις μέτωπο. Τα προβλήματα της Τουρκίας είναι εδώ. Δεν είναι εδώ. Άρα, για τους Αρμένιους τώρα, τα προβλήματα είναι εδώ. Όταν έγινε λοιπόν αυτή η αποκοπή, ξαφνικά δεν είχε πια μέτωπο αντίστασης, ακόμα και αν ήταν στρατιωτικό. Και έχετε αναρωτηθεί, ας πούμε, γιατί δεν έγινε η γενοκτονία του Αρτσάχ. Γιατί δεν συμφέρει. Δεν συμφέρει τον Τσίτη. Γιατί άμα είναι να φας ένα τεράστιο παλούκι για να ανεβαίνεις, να κατεβαίνεις, για να πας να σκοτώσεις τρεις, που λες εκεί πέρα, τι κάνουν αυτοί. Πηγαίνεις λοιπόν εκεί που είναι προσβάσιμο και έχεις τα περισσότερα θύματα. Τι θέλω να σας πω. Θέλω να σας πω ότι ακόμα και αυτή η ανάλυση μας βοηθάει για να δούμε για ποιο λόγο έγινε σε μερικά σημεία η γενοκτονία και όχι σε άλλα, πώς επιλέχθηκαν στρατηγικά και γεωπολιτικά και αυτά δεν έγιναν καθόλου τυχαία. Απλώς όταν κάνουμε την κλασική προσέγγιση λέμε εντάξει, είμαστε στην Αρμένη, ήμασταν θύματα. Καμία σχέση. Γιατί δεν έγινε παντού. Γιατί άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, το γεγονός ότι υπάρχει ακόμα η Αρμενία, που θα το λέγαμε ας πούμε ότι είναι πιο ανατολικά, εντάξει, στην πραγματικότητα θέλει να πει ότι το κομμάτι που είναι μπροστά στην Αρμενία, από Τουρκία μέχρι τη θάλασσα, είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι σχεδόν συμπαγές. Για να κάνετε αυτό το συμπαγές, είναι να πει ότι πρέπει να τους έχετε εξαφανίσει από μέσα. Το απ' έξω το έχουν αφήσει. Και το ίδιο με τον Κάφκασο. Στην πραγματικότητα αυτή η περιοχή έχετε μόνο μικρά στοιχεία. Άρα πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Το μέλλον της Αρμενίας, άμα δεν έχει πρόσβαση στη θάλασσα, δεν θα έχει μόνο. Αλλά δεν σας το λέω για να στεναχωρηθείτε, σας το λέω απλώς για να δείτε τις προοπτικές, γιατί είναι αυτές οι προοπτικές που θα δείξουν τι θα γίνει στο μέλλον, γιατί τα στάδια του τύπου τι έγινε μετά το 1991 είμαστε μόνο στην αρχή. Πολύ αρχή. Και δεν θα ήθελα μερικοί από εσάς να έχουν σταθεροποιήσει τη σκέψη τους και να θεωρούν ότι αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Γιατί άμα το κάνατε έτσι, θα ήταν το ανάλογο, αν θέλετε, από την Ελλάδα του 1821, να απελευθερώναμε την Πελοπόννησο και να λέγαμε εντάξει. Μια χαρά είναι η Πελοπόννησο, πάρα. Το φαντάζεστε. Γιατί ήταν αρκετά συμπαγές, ήταν μονοκόμματο και μετά εντάξει, έχεις και τον νησμό της Κορίνθου, ξεχωριστά τα πράγματα. Ένας επιμερισμός φυσιολογικός. Στην πραγματικότητα, το βλέπουμε πώς αναπτύχθηκε, είναι ότι δεν μπορούσαμε να μην έχουμε υποστήριξη στα νησιά. Άρα, σαν όραμα, η θάλασσα της Αρμενίας είναι πολύ σημαντικό και πρέπει αυτό να συνδυαστεί με τα βουνά και τη θάλασσα. Θα μου πείτε αυτά που σας λέω είναι εξωπραγματικά, διότι σας λέω
ότι για να έχει μέλλον η Αρμενία, σας λέω να έχετε θάλασσα και δεν έχει θάλασσα, και σας λέω ότι θα προστατευτείτε από τα βουνά που δεν έχει βουνά. Και θα μου πείτε, γιατί το θυμάστε και το. Για μένα είναι η καρικατούρα, το Αραράτ είναι εκτός Αρμενίας. Αυτό από μόνο του είναι απαράδεκτο. Δηλαδή, φανταστείτε την Ελλάδα χωρίς όλη. Με όλο αυτό που υπάρχει γύρω από τον όλο. Το γεγονός ότι μερικοί από τους δικούς μας, τώρα λέω δικούς μας και τους Έλληνες και τους Αρμένους, τους παίρνουν όλους μέσα, που μου λένε, εντάξει, μωρέ, το Αραράτ τι πειράζει. Αν αρχίσει με αυτό το πράγμα, τότε τι συζητάμε για Αγντάν, Μπεντζόρ κτλ. Εδώ μιλάμε ότι όλος είναι έτοιμος να αφήσει τα χειρότερα. Λέω απλώς ότι μία χώρα γίνεται από τόπος πατρίδα επειδή έχει μερικά σταθερά σημεία. Τα σταθερά σημεία εδώ, παρόλο που μπορεί να σας ξαφνιάσει, είναι τα βουνά, η θάλασσα. Τα άλλα είναι απλώς ο συνδετικός κρίκος. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.